Καλημέρα. Για δώσ' τίποτα εδώ πέρα, σε κοιτάνε στα χέρια. Τι κάνει η κυρία εκεί? Λίγο καλύτερα, κινήθηκε. Τη διάβασε. Το πόδι Δεν της. ήξερα, και εκεί σημαίνει βασιλική. Ναι. Εντάξει. Ευχαριστώ. Αυτή είναι εκεί της κυρίας Δημουλά, πνευματικό τέκνο. Λογοτέχνης κυρία. Πώς λέγεσαι, είπαμε? Αριστεία. Το επώνυμο? Παπαλεξάνδρου. Παπαλεξάνδρης, γράψε βιβλία. Τι ήρθε μια φορά, έρθει κάποιος, φώτισες τα. Και μιλήσαμε. Μου λέει πάντα δεν πιστεύω. Καλά κάνεις. Αυτό το μεγαλείο, η δημοκρατία του. Να πιστεύουμε ή να μην πιστεύουμε. Όσοι θέλει. Και το γαμπάτα δήλωση. Είναι όλα τα λεφτά. Και όλοι τα άλλα στην Ευαγγέλια, παιδιά, άμα δεν τα τηρούμε αυτά, πάμε καλά. Αλλιώς δεν πάμε καλά. Και ήρθε μια φορά μου λέει πιστεύω τώρα πατέρα. Γιατί μου πες ότι πιστεύεις? Γιατί εγώ ό,τι μουρλό σας είπα, με πιστέψατε. Εσείς, πώς εγώ να με πιστέψω σε εσάς? Την εμπιστεύτηκα αυτά που μου είπε και πιστεύει και αυτή σε μένα. Καταλάβατε πού το ζήτημα. Όλα αυτά είναι στην αγάπη. Άντε καλημέρα, φτάνει.